Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε την Wasp από την δεύτερη ταινία του Ant-Man, Marvel Ant-Man and the Wasp. Εδώ θα δούμε τη φιγούρα με τα αξεσουάρ της. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε ένα ωραίο artwork της Wasp. Το ίδιο και στην άλλη πλευρά. Τίποτα το ιδιαίτερο στην κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε μια ωραία φωτογραφία της Wasp. Εδώ μπορείτε να κάνετε παύση, να διαβάσετε το μικρό βιογραφικό που έχει και θα δούμε ότι μπορούμε να συμπληρώσουμε τον Call Obsidian αν αγοράσουμε και αυτές εδώ πέρα τις φιγούρες. Με τη δικιά μας φιγούρα έρχεται το κεφάλι του Call Obsidian. Λοιπόν, αυτά με το κουτί, ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε την Wasp έξω από το κουτί της και έχω κάποια ανάμεικτα συναισθήματα. Υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν μου αρέσουν σε αυτή τη φιγούρα και υπάρχουν κάποια πράγματα που μου αρέσουν σε αυτή τη φιγούρα. Αλλά ας ξεκινήσουμε πρώτα με τα αξεσουάρ της. Καταρχήν έρχεται με δύο χέρια. Αυτά είναι προφανώς για υπτάμενες πόζες. Έρχεται με το κεφάλι του Call Obsidian, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Έρχεται με το backpack και επίσης έρχεται με το backpack που έχει τα φτερά επάνω και φυσικά εδώ τα φτερά κινούνται πάνω κάτω. Κάτι που θα ήθελα να προσθέσω εδώ πέρα για το backpack είναι ότι σε αυτό εδώ το backpack λείπουν οι λεπτομέρειες από αυτό εδώ. Βλέπετε έχουν διαφορετικό texture και επίσης λείπουν κάποιες κόκκινες λεπτομέρειες που είχε εδώ πέρα το backpack στην ταινία. Και τέλος έχουμε το κεφάλι της ηθοποιού, της Evangeline Lilly. Μ' αρέσει αυτό το head sculpt. Πιστεύω ότι την έχουν κάνει αρκετά movie accurate. Μ' αρέσουν κιόλας πως έχουν κάνει και τα μάτια. Δείχνουν πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει περισσότερο από του Ant-Man, αυτό είναι σίγουρο. Βλέπετε εδώ πέρα και την κοτσίδα της. Δεν έχει κάποια άρθρωση εδώ πέρα η κοτσίδα της. Αλλά γενικά μ' αρέσει πάρα πολύ το κεφάλι, έτσι όπως το έχει κάνει Hasbro. Και πάμε τώρα να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Καταρχήν δεν μ' αρέσει το χρυσό χρώμα που χρησιμοποίησαν εδώ στη φιγούρα. Δεν είναι movie accurate, είχε πολύ πιο σκούρο χρώμα από ότι είναι αυτό εδώ. Μπορείτε να δείτε εδώ πέρα μια φωτογραφία της στολής της. Επίσης το μπλε είναι αρκετά σκούρο εδώ στη φιγούρα, θα το ήθελα λίγο πιο ανοιχτό. Και λείπουν κάποιες μικρές λεπτομέρειες οι οποίες δεν τις έχουν βάλει, οπότε δεν μπορώ να πω ότι είναι movie accurate η στολή της. Τώρα για το κράνος της θα προτιμούσα να είχαν χρησιμοποιήσει ασημή μπογιά για να φαίνεται πιο ρεαλιστικό. Μας έχουν βάλει αυτό εδώ το άβαφο πλαστικό, το οποίο δεν δείχνει ωραίο κατά την άποψή μου. Αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ που τις έχουν δώσει εδώ πέρα τα μάτια. Το τζαμάκι είναι διάφανο και μπορούμε και βλέπουμε τα μάτια της. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό και μακάρι να το είχαν κάνει το ίδιο και στον Ant-Man. Και αυτή εδώ είναι η πίσω πλευρά της Wasp. Η μπογιά της είναι αρκετά καλή. Δεν έχω παρατηρήσει κάπου τσαπατσουλιές της μπογιάς εκτός από αυτές εδώ πέρα κάτω, οι οποίες δεν φαίνονται, είναι κάτω από το χέρι της. Και μπορώ να πω ότι έχει πάρα πολύ σφιχτές κλειδώσεις. Κάτι που θα ήθελα να προσθέσω είναι για την περιοχή του καβάλου της. Δεν ξέρω κιόλας άμα είναι η σωστή λέξη αυτή που πρέπει να χρησιμοποιήσω, αλλά ανατομικά δεν φαίνεται σωστά, θα πρέπει να είναι λίγο πιο κυκλικό, ας το πω έτσι. Δεν είναι άντρας
για να έχει αυτό εδώ το πράγμα έτσι εδώ. Κατά την άποψή μου δεν φαίνεται σωστό. Μπορείτε άμα θέλετε να τοποθετήσετε το backpack εδώ πέρα πίσω ή να βάλετε το backpack που έχει τα φτερά. Και για να αλλάξετε τα χέρια απλά τραβάτε το χέρι προς τα έξω και τοποθετείτε το άλλο χέρι. Δεν μου αρέσουν αυτά τα pegs, τα θεωρώ πολύ εύθραυστα και δεν μου αρέσουν αυτά. Πιο πολύ μου αρέσουν τα ball joints. Τέλος πάντων, μπορείτε να τα βάλετε πολύ εύκολα τα χέρια της. Και να αλλάξουμε λίγο και το κεφάλι. Έτσι είναι και με το κεφάλι της. Μ' αρέσει αρκετά το κεφάλι της. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, τώρα όσο για την άρθρωση της φιγούρας. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως. Κοιτάζει τελείως προς τα πάνω. Πολύ καλό για υπτάμενες πόζες αυτό. Κοιτάζει εντελώς προς τα κάτω και δεν έχει κλείσει αριστερά δεξιά. Το χέρι περιστρέφεται πλήρως. Έρχεται πάνω ως εδώ. Έχουμε μονό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα. Θα προτιμούσα να είχε διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα. Περιστρέφεται εδώ στον αγκώνα. Έχουμε περιστροφή εδώ της γροθιάς και η γροθιά πηγαίνει μέσα έξω. Έχουμε περιστροφή μόνο εδώ στο στήθος και το στήθος λυγίζει μόνο προς τα πίσω. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο δεν μπορείς να το λυγίσεις προς τα μπροστά. Πιο πολύ χρησιμοποιούμε το μπροστά, αλλά τέλος πάντων ίσως επειδή αυτή πετάει να της το δώσανε έτσι για καλύτερες υπτάμενες πόζες. Δεν έχουμε περιστροφή στη μέση. Το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ, πάνω ως εδώ, περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα, το πόδι έρχεται πάνω ως εδώ, κάτω, περιστρέφεται, δεν έχουμε άρθρωση εδώ στα δάχτυλα και έχουμε αυτό εδώ το περίεργο λύγισμα αστραγάλου. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο δεν κάνανε το λύγισμα αστραγάλου από την άλλη πλευρά. Αυτό εδώ είναι άχρηστο. Πραγματικά είναι άχρηστο. Γενικά έχει βασική άρθρωση. Δεν είμαι πολύ ευχαριστημένος από την άρθρωσή της. Θα μπορούσε να είναι και καλύτερη. Και κάτι που μου άρεσε, θα σας το δείξω κιόλας, είναι ότι άμα βάλουμε τα άλλα της στα χέρια μπορούμε να της δώσουμε πάρα πολύ ωραίες υπτάμενες πόζες. Μπορεί να φέρει τα χέρια της πάρα πολύ κοντά στο σώμα της και έτσι μπορεί να δείξει πάρα πολύ, να τις κάνουμε πολύ ωραίες υπτάμενες πόζες. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Η φιγούρα είναι 15,2 εκατοστά. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον ACH Figuarts Injustice Batman. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Comic Cave Studios Iron Man Mark 43. Εδώ θα τη δούμε δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, το Generations Sandstorm. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στην ACH Figuarts Rose Power Ranger. Δίπλα στον Storm Collectibles Scorpion. Και τέλος, εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Marvel Legends Ant-Man από την δεύτερη ταινία του Ant-Man. Τελικά συμπεράσματα.
Γενικά είναι μέτρια φιγούρα, η Hasbro θα μπορούσε να κάνει καλύτερη δουλειά με αυτήν τη φιγούρα. 4 πράγματα μόνο δεν μου άρεσαν. Το ότι δεν έχει διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα, επειδή η Wasp βρίσκεται συχνά σε μάχες σώμα με σώμα. Δεύτερον, ανατομικά η περιοχή του καβάλου της δεν φαίνεται σωστή. Τρίτον, το λύγισμα του αστραγάλου της είναι στην αντίθετη πλευρά. Και το τελευταίο πράγμα που δεν μ' άρεσε είναι ότι η στολή της δεν έχει τα σωστά χρώματα. Παρ' όλα αυτά η φιγούρα έχει βασική άρθρωση, δεν έχει τσαπατσούλικο βάψιμο και αν σας άρεσε αγοράστε την. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος, στηρίξτε το κανάλι μου αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας ένα like στο βίντεο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.